Ότι όλο το κράτος και σου εστί η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ελέησον με ο Θεός κατά το μεγαλειό σου και κατά το πλήθος των εκτριμών σου εξάλληψον το όνομά μου. Επιπλέον πλύνομαι από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισον με. Ότι την ανομία μου εγώ γεννώσκω και η αμαρτία μου ενώπιον με στη διαπαντός. Σήμωνο ύπαυτον και το πονηρόν ενώπιον σου επίης όπως αν δικαιωθείς εκείσεσαι με ημίτη μου. Ιδού καραλήθεια η βάψα στάδιλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσά μου. Απόστρεψε το πρόσωπό σου από τον αμαρτιών μου και χάσας τις ανομίες μου εξάλληψε με ευθές εγγέννησε της εγκάρτης μου. Μία απορρίψεις με από το προσώπο σου και το πνεύμα σου το άριστο σου και ασθενήσε της επιστρέψωση. Αγίσε με εξημάτων ο Θεός σου, Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάσε τη γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε τα κίνημα ανοίξεις και το στόμα μου να τελεί την έντασή σου. Ότι ήθελες ως θυσίαν, πέραν καρδίας εντυπρημένη και ταπεινωμένη ο Θεός σου και εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε τη ευδοκία σου της Ιών και οικοδομηθεί το ταυτί σου. Κύμα τη θαλάσση στο Jesus